Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο πρώτο μου βίντεο στο YouTube. Και τώρα που με βλέπετε κάποιοι από εσάς θα με έχετε δει από το κανάλι του Νικόλα που λέγεται Nick Motionless και θα το έχω κάτω στην περιγραφή να πάτε να τον δείτε και να του κάνετε μια εγγραφή και ένα like σε όλα τα βίντεο αν σας αρέσουν. Ναι, αυτό. Επίσης να πω ότι και αυτός κάνει βίντεο ταυτόχρονα. Έλα τον Νικόλα. Έχει στήσει την κάμερα σε μια κολόνα. Ναι, σε μια κολόνα. Και έλα εδώ ρε. Βασικά στο έρχομαι εγώ. Και θα ανεβάσει ένα βίντεο κι αυτό. Γεια σας. Και όπως είπε και ο Άγγελος, έχω στήσει μια κάμερα και κινητού εννοώ. Εδώ, δείξτε λίγο. Εδώ πέρα προσπαθώ να τη στήσω, σε αυτό εδώ πέρα τη βίδα, τη βίδα, αλλά, στήθηκε, αλλά είναι λίγο anyway, πες Άγγελε. Ναι, αυτό κάνουμε δηλαδή και... Τι? Ναι, κάνουμε και οι δύο ταυτόχρονα βίντεο δηλαδή. Το κανάλι θα περιέχει gaming videos όπως Minecraft και άλλα παιχνίδια, challenges που θα κάνουμε με τον Νικόλα. Έχουμε κάνει ήδη ένα χθες, το Whisper Challenge, το έχει ανεβάσει στο κανάλι του, να πάτε να το δείτε. Ναι, τελικά άλλαξε θέση, θα πάει να το κάνει... Τι δείχνω ρε? Θα πάει να το κάνει στη τσουλήθρα εδώ. Να τους. Ναι, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι, ένα like στο βίντεο αν σας άρεσε Και bye! και γεια σας.